Έλα Στέλιο. Τι μαζεύεις φίλε? Κρεμμύδι πήρα. Μάζεψε. Και 2 πραχτήρες. Και εγώ τα λέω την άλλη μέρα. Ένας που το ξέρει κυρία Έλλη. Κυρία Έλλη. Το ξέρει. Αύριο θα τους το πω, θα την πάρω τώρα. Έλα να σου πω. Έχω ενημερώσει την κόρη της. Θέλω να φτιάξω μακαρόνια να φάω. Κρεμμύδι πήραμε, μια ντομάτα, αλλά δεν έχει καμία όριμη. Ήρθες από την Αθήνα να ζήσεις σαν κριτικός. Ναι, να τη βρήκα. Τη βρήκες, αφού είναι άγκουρη, ρε. Τι να κάνω, δεν έχει όριμη. Δεν έχει όριμη. Όχι. Πού, αφού κάθε μέρα τις κόβεις, πώς να έχει όριμη. Πρέπει να καμίσω που κόβω κάθε μέρα αρχίδι. Εντάξει. Ξέρεις ποιος κόβει κάθε μέρα. Ποιος? Ο Γρόθος ο μαλάκας. Που λέει άρε Βαγιαγλάι. Ο Μανώλης ο μαλάκας. Ο απάντρευτος που λέτε. Τα άλλα δεν με ενδιαφέρουν. Όπα όριμη. Τι είναι αυτό? Άστινε την όριμη ρε, άστινε ρε. Δεν είναι όριμη. Δεν παίρνω τίποτα άλλο. 4 ντομάτες θα φτιάξω μακαρόνια και ένα κρεμμύδι ρε μαλάκα. Εδώ μάγκες είναι Κρήτη. Έρχονται οι Αθηναίοι και μας παίρνουν τις ντομάτες. Ναι, λέει και μαλακίες. Και μας βρίζουν κιόλας από πάνω. Αυτή είναι η Ελλάδα μας.